Βασίλη Χαραλάμπη, καλώς ήρθες κι εσύ. Έχεις πει ότι ήταν όνειρο ζωής να δουλέψεις με τον Τάκη Σούκα και τελικά και πραγματοποιήθηκε. Και από ό,τι καταλαβαίνω, υπάρχει και μια πολύ στενή φιλική σχέση. Ακριβώς. Καταρχήν, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Είναι μεγάλη μου τιμή και χαρά που βρίσκομαι στο αφιέρωμα του κυρίου Τάκη Σούκα. Τη δεκαετία του 80, όταν ξεκίνησα εγώ στη Λίμνο, ξεκίνησα με τα τραγούδια του κυρίου Τάκη του Σούκα. Τότε ταρακουνούσε την Ελλάδα όπου βρισκόταν. Όπου υπήρχε Έλληνας, άκουγε Τάκη Σούκα. Ήταν ένα όνειρο ζωής. Και ευχαριστώ τον Κώστα τον Παλαχούτη που με γνώρισε στον κύριο Τάκη του Σούκα και μου δώσαν τραγούδια και τον αισθάνομαι η οικογένειά μου. Ο Βασίλης είναι ένα γνήσιο παιδί. Με τους νησιώτες είναι λίγο περίεργη η σχέση των Στεριανών, πόσο μάλλον εγώ που είμαι υπηρώτης, αλλά έπαιξα σε δυο δίσκους του Γιάννη Πάριου, διπλούς δίσκους, σαντούρι. Παίζω και σαντούρι, το ξέρετε. Βέβαια. Και όχι μόνο σαντούρι. Το ξέρουμε. Και κιθάρα και ακορντεόν, τα πάντα, όλα. Πενεύομαι. Λοιπόν, και παίζω δεν παίζετε απλά. Και αυτοδίδακτος, το επαναλαμβάνουμε αυτό. Σχίζετε το σαντούρι, δεν παίζετε απλά. Όποιος θέλει να στάει μπροστά μου, έτσι, θα έτσι. Μαγιά. Έτσι. Λοιπόν, παίζω και στους δύο διπλούς δίσκους. Λέει τον υπηρώτη, σαν τον Γέννη βρήκε ο Γιάννης Πάριος να παίξει, δεν έβρισκε έναν νησιώτη. Με τον Βασίλη είναι μια σχέση γνήσια, όπου σήμερα με τον Στέλιο Καζαντζίδη και τον κοίταγαμε τόσο πολύ ειλικρίνεια, το ίδιο και αυτός, το ίδιο πράγμα αισθάνομαι για τον Βασίλη. Πάντως αυτό το πάντρεμα των Στεριανών με τον νησιωτών εμένα μου αρέσει πάρα πολύ. Να στείλουμε τα φιλιά μας στη Λίμνο. Έτσι, να στείλουμε έτσι. Και τα φιλιά μας και σε όλη την Ελλάδα αλλά και σε όλους τους Έλληνες παντού, σε όλο τον κόσμο που μας παρακολουθούν μέσα από τη συχνότητα της ΕΡΤ και μας αγαπάνε και μας στέλνουν τα μηνύματά τους. Και να τους αφιερώσουμε αυτό το τραγούδι.